Υποδεχθούμε έναν τους μάγους που έχουμε σήμερα ετοιμάσει για όλους εσάς και τους τηλεθεατές μας. Ένα χειροκρότημα για τον Γιώργο Γκαζέτη που ξεκινάει την παράσταση. Καλή χρονιά. Δεν σε φυλάει να σε γεμίσω. Σας αρέσουν τα μαγικά, έτσι? Λοιπόν, το πιο ωραίο κόλπο που είχες κάνει ήταν αυτό με τους αριθμούς που βάζαμε έναν αριθμό στο μυαλό μας και τον έβρισκες. Θα το ξανακάνουμε. Μάλιστα. Έχεις καινούργια κόλπα? Πάρα πολύ καινούργια πρωτότυπα που κάνω και στο εξωτερικό και έχω σήμερα τους καλύτερους μάγους. Θέλω δυνατή μουσική και να μπουν όλοι οι συνεργάτες του Γιώργου μέσα. Όνα! Γεια σου, Όνα! Μορφέα! Καινούργιοι συνεργάτες. Γεια σου, Όνα! Μορφέα. Αντώνιο! Γεια σου, Αντώνιο! Καφάν! Και ο Κοκό! Ο πρώτος! Τι γίνεται, τρελαίνομαι για το παπούτσι σου, Χρόνια πολλά στους Γιάννηδες. Τι κάνετε, παιδιά, καλά είσαστε? Έχουμε εδώ πέρα, μου φύγει και το μικρόφωνο, συγγνώμη. Θα το βάλω στην τέχνη να το πάρω μετά μαζί. Κοκό! Με κάθε παιδάκι που θα ανεβαίνει θέλουμε μπαλονοκατασκευές, Φτιάξω υπέροχα Έλα, φέρε μπαλόνια. Σας αρέσουν οι κλόουν? Θέλω να δώσω όμως στους υπέροχους μάγους, τους καταπληκτικούς μάγους που έχουμε σήμερα εδώ, που θα σας κάνουν υπέροχα μαγικά, ένα δυνατό χειροκρότημα, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Κάντε μια υπόκληση στα παιδιά. Ναι ρε παιδιά, πολύ σοβαρά το πήρατε το ρόλο. Κάτσε μας χαμόγελα εδώ να... Εγώ θα κάτσω εδώ μαζί σας, παιδιά, να τους δούμε, να τους κρίνουμε. Εσύ Κοκό φτιάξτε μας και μερικά μπαλόνια να παίζουν τα παιδιά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, με τι ξεκινάμε? Πάμε. Ξεκινάμε με το μάγο Μορφέα. Ωραία. Θα κάνει τα υπέροχα μαγικά του. Μάλιστα. Λοιπόν.